Δασκάλα γαλλικών σε ένα σχολείο, δημόσιο σχολείο, και διορθώνει τα διαγωνίσματα στην τάξη. Περνάει η ώρα, έχει ξεχαστεί στο κέντρο της Αθήνας, σε μια περιοχή στην Αθήνα στο κέντρο. Κοιτάζει ξαφνικά το ρολόι, 12 παρά 20. Α, μα λέει, τώρα πού να βγει έξω, τώρα εγκληματικότητα, όλα αυτά που ακούγονται στις ειδήσεις. Φοβήθηκε η γυναίκα, πραγματικά βγαίνει, τείχο πήγαινε και περπατούσε, σκοτάδι παντού. Περίεργες σκιές, και είχε και τρομοκρατική γυναίκα. Πήγε σε μια στάση εκεί του λεωφορείου και κρύφτηκε πίσω από έναν θάμνο και περίμενε αυτό το λεωφορείο. 40 λεπτά αργότερα έρχεται το λεωφορείο μόνο του. Ναι. Ο οδηγός, δηλαδή, άδειο το λεωφορείο, μπαίνει μέσα, λέει, σώθηκα. Επιτέλους, Παναγία μου, σώθηκα. Και πάει και κάθεται πίσω από τον οδηγό. Σε κάποια φάση, ο οδηγός, ένας βλοσιρός τύπος, γυρίζει, την κοιτάει και της λέει, ηλίθεια. Τρελάθηκε, λέει, καλά, σάικο killer είναι. Ζούσε καλά στο ελικόπτερο, θα με βάζει στον άλλο, Παναγία μου, τι είναι αυτό το φοβερό. Πάει πίσω στην άκρη του λεωφορείου και πατάει το κουμπάκι να κατέβει. Σταματάει ο οδηγός, γυρίζει το κεφάλι και λέει, πατήθια. Αχ, Θεέ μου, αχ, Θεέ μου. Ξέρω καταλάβει το ηλίθεια, πατήθια. Χρήστο, τι έπαθε?